δεν το κάνω. Πα. Σκατά. Να. Σκάφεις ότι καλά πήγε να φάει λίγα. Le croissant. Πες μου ότι αυτό που βλέπω μπροστά εκεί είναι το παράμαλό μου. Όχι ρε μπρο, ρε μπρο, ρε φίλε, γιατί, αλλά ήθελες, κοίτα εδώ χρώμα special στείλω. Σκελάς, ποτέ δεν ξέρεις. Γκοφάρι! Είναι. Ναι, ναι. Μαλάκα το είδα μεγάλο ψάρι. Πάμε. Το πάρω και εδώ. Είναι το κουμπό στο καλά μου, Πολύ κακό αυτό να γίνει τέτοιο. Στο καλά μου. Δεν ξέρω αν έχω φάρει βασικά. Σαν γοφάρι μοιάζει. Γιατί είναι. Το ίδιο που πήδηξε. Όχι, τίποτα δεν Το έχει είναι. πάρει κάμερα, λογικά. Όπα. Μάλλον έχω καταλάβει τι πρόκειται. Τι είναι? Αυτό που σου χρωστά. Στην αγρίδα. Α, λούτσος. Λούτσος. Είναι λαμάλι. Και δεν έχουμε ο λούτσος του μπάρμπα. Φέρ' τον εδώ. Άμα μου το σηκώσει λίγο. Φέρ' τον προς τα μένα. Σε φαγέ. Τον έφαγα τον λούτσο. Μαλάκα. Ωραίος, Είναι καλό, Όχι. Ό,τι είναι. Τι θα έτσι πάμε τώρα? Η επιμονή. Ναι. Αφήνει και έφαγε καλά κιόλας. Το άρπαξε μαλάκα γκά. Έχει πιαστεί σκατά λέγεται. Σαν σακούλα είναι. Σίγουρα θα έχει πιαστεί. Κάτσε να τα σκάραμε. Δεν πειράζει, δεν χρειάζεται να βλέπεις. Δεν είναι στήρα. Ξέρω εγώ, δεν το βλέπω. Κι όμως στήρα είναι. Στηρούμπα. Περίμενε. Συνήθισε εδώ. Είναι πολύ καλό ψάρι. Είναι και πολύ.
Θάσος. Τι γαλλικό ήταν αυτό τώρα που είπα κι εγώ. Κοπά. Όχι, μου το κόψε. Να το στείλω. Το έχω και live. Λούτσος ρε. Κοπά. Όχι.